Είναι χαρά μου που σας καλωσορίζω σήμερα στην διεπιστημονική συνάντηση για το παλίμψιστον της Αθήνας, η οποία διοργανώνεται από το Κέντρο Πολιτισμού Έρευνας και Τεκμηρίωσης Τράπεζας της Ελλάδος και περιλαμβάνει πολύ ενδιαφέρουσες εισηγήσεις σημαντικών ομιλητών από διάφορους επιστημονικούς κλάδους. Επί σχεδόν 100 χρόνια, η Τράπεζα της Ελλάδος εδρεύει στην Αθήνα. Αρχικά, σε κτίριο στην Πανεπιστημίου 28, σημερινή Πανεπιστημίου 40, και από το 1938, απέναντι από την Αθηναϊκή Τριλογία, στο ιδιόκτητο κτίριό της, στο οποίο βρισκόμαστε όλοι σήμερα. Πριν από 2 χρόνια, η Τράπεζα, ως ελάχιστο φόρο τιμής προς την Αθήνα που τη φιλοξενεί, ανέδειξε την ιστορία των θεμελίων της με την έκδοση της μελέτης «Εκ θεμελίων». Αποκαλύφθηκε η αρχαιολογία της θέσης της, η πολεοδομική εξέλιξη του οικοδομικού τετραγώνου, η ιστορία και η χρήση των προηγούμενων κτιρίων που βρίσκονταν εδώ και που γκρεμίστηκαν για να χτιστεί το σημερινό κτίριο. Αυτή η δραστηριότητα του γκρεμίσματος και ξαναχτισήματος ή εγγραφής πάνω στις προηγούμενες εγγραφές είναι που δημιουργεί την αίσθηση αλλά και την πραγματικότητα της Αθήνας ως παλίμψιστου σε ιστορικό, αρχιτεκτονικό, πολεοδομικό, κοινωνικό και οικονομικό επίπεδο. Σαν ένας ζωντανός οργανισμός, η πόλη οθείται από τον χρόνο και τους ανθρώπους που την κατοικούν σε νέες επινοήσεις του εαυτού της, που μερικές φορές κρύβουν εντελώς τις προηγούμενες, έστω και αν στηρίζονται πάνω σε αυτές. Το ίδιο θα μπορούσε κάποιος να πει και για την Τράπεζα της Ελλάδος. Όχι πλέον ως κτίριο, αλλά ως θεσμό. Ο ρόλος και η δραστηριότητα του οποίου έχουν μετασχηματιστεί αρκετές φορές στη διάρκεια της ιστορίας του. Αναλογιστείτε μόνο πως η Τράπεζα, που ιδρύθηκε το 1928 για να μην χρηματοδοτεί το κράτος ή τις εμπορικές τράπεζες, βρέθηκε ακριβώς να αποτελεί τον βασικό χρηματοδότη της οικονομίας μετά την κρίση του Μεσοπολέμου και πολύ περισσότερο μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αναλογιστείτε πως ένα ίδρυμα βγαλμένο από το φιλελεύθερο καλούπι των κεντρικών τραπεζών του Μεσοπολέμου κατέληξε επί δεκαετίες να ασκεί ασφυκτικό έλεγχο στο τραπεζικό σύστημα, υποστηρίζοντας την εκάστοτε αναπτυξιακή πολιτική των κυβερνώντων. Θυμηθείτε πόσο ριζικά άλλαξε αυτό τη δεκαετία του 90, όταν η απελευθέρωση του τραπεζικού συστήματος μετέβαλε τόσο το τραπεζικό τοπίο, όσο και το ρόλο της Τράπεζας της Ελλάδος, η οποία ανέκτησε μέρος της μεσοπολεμικής της ανεξαρτησίας. Ή πώς η εξέλιξη αυτή επισφραγίστηκε με την ένταξη στο Ευρωπαϊκό Σύστημα Κεντρικών Τραπεζών και τη συμμετοχή στην Ευρωζώνη. Για να μην αναφερθώ στις πιο πρόσφατες δοκιμασίες από την κρίση χρέους ως την αντιμετώπιση της πανδημίας, που επίσης οδήγησαν στην ανάπτυξη νέων δραστηριοτήτων και το μετασχηματισμό παλαιότερων. Η Τράπεζα της Ελλάδος, όπως κάθε μακρόβιος οργανισμός, αποτελεί ένα θεσμικό παλίμψιστο, λοιπόν. Ως θεσμός και ως κτίριο, ωστόσο, δεν πάβει ποτέ, πέρα από κάθε νέα εγγραφή που αναδιαμορφώνει την ιστορία της, να αποτελεί τμήμα του αθηναϊκού παλίμψιστου, που είναι το αντικείμενο της σημερινής μας συνάντησης.